Όταν πρώτο ξεκινάς να γυμνάζεσαι και να κάνεις διατροφή και το συνεχίζεις αυτό για κάποιο διάστημα, όλα πάνε καλά. Αλλά μετά από λίγο, ενώ συνεχίζεις να κάνεις ακριβώς τα ίδια, σταματάς να έχεις πρόοδο. Τι πρέπει να κάνεις σε αυτή την περίπτωση? Καταρχάς, να καταλάβεις ότι η πρόοδος δεν πρέπει να είναι ευθεία. Θα πρέπει να είναι ανωδική. Όσον αφορά τη γυμναστική, θα πρέπει κάθε εβδομάδα ή κάθε μήνα έστω να ανεβάσουμε λίγο την ένταση που κάνουμε γυμναστική ή τις επαναλήψεις, ή αν μπορούμε και τα δύο. Όσο για τη διατροφή, εάν θέλουμε να χάσουμε κιλά, επειδή ο μέσος όρος θερμιδών που χρειαζόμαστε για να διατηρηθούμε στη ζωή μειώνεται όσο μειώνεται το σωματικό μας βάρος, θα πρέπει να μειωθούν και οι γενικές θερμίδες που καταναλώνουμε ή να αυξήσουμε πάρα πολύ τη γυμναστική ώστε να δώσουμε διαφορά ακόμα. Όταν βάζουμε βάρος, θα πρέπει η διατροφή και η γυμναστική να είναι προοδευτικά ανωδικές και όχι να μείνουν στάσιμες. Αυτά θα τα πούμε την επόμενη φορά. Bye!